που ακολουθάει 0 από το 16 μάγκες μου, από την αρχή της καριέρας μας. Ευχαριστώ για τα 30 καπανάκια μάγκες μου. Πάμε να σπάσουμε γανίφανα, πάμε να σπάσουμε τα δώρα μας. Εντάξει, Μαριάνθη, μπράβο, Μαριάνθη μου, καλησπέρα από χείο. Γεια σου, Δεύτερη. Ωραίος, ναι, μάγκα μου. Ποτσέπαρος, ταπεινός νεϊκός ήρωας, μάγκες. Ταπεινός νεϊκός ήρωας, σε βλέπω από τον Άριστα, μπράβο, ρε μάγκα μου. Πείτε μου από κάτω που με βλέπετε, ρε μάγκες. Από που με βλέπετε, εδώ με το περσαντσικό, ρε μάγκα μου. Και με το σταυρουδάκι. Σπονάει ο σταυρός. Θέλετε να πούμε για Ιλουμινάτη, γνώμη για αρχηγό, γνώμη για Λεφ. Τι θέλετε να συζητήσουμε. Και το σενάριο του θανάτου Τζάνε, που είναι πολύ τραγικό σενάριο, ρε μάγκες. Τι θέλετε να πούμε εδώ πέρα. Να πούμε για τα red flags, boys, girls, πολύ πιασταρικό. Πάμε να μαζευτεί η ομάδα μας. Πάμε να μαζευτεί η ομάδα μας. Εθνικός νεϊκός ήρωας, ναι, ρε μάγκα μου. Τα επιτεύγματα που έχει ο Σούπερ Μάγκες μου δεν τα έχει κανένας κοινωνευτικά, έτσι, κοινωνευτικά. Γιατί μιλάς έτσι, γιατί μπορώ, Ελένα μου, να σε καλά. Γιατί μπορώ, Ελένα μου, να σε καλά. Πάμε, Νίκο, σπάστε τα ελληνικά σημεία και από κάτω έχουν επιτρώνεις. Σπάστε τα ελληνικά σημεία και να γίνει χαμός. Τα φιλιά μου από Φραγκφούρτη και γνώμη για την. Το χάσα το σκόνη, ρε μάγκες, φεύγουνε χαμός. Αρχηγέ μου, να σκεφτώ και αστυνομία πέρασα τα διαδικαστικά. Μπράβο, ρε μάγκα μου. Να τα καταφέρεις, εύχομαι καλή επιτυχία, καλή δύναμη, έτσι. Μόνο σώματα ασφαλείας είναι η ζωή μας, μάγκες. Είναι η ζωή μας, μάγκες. Κούκκινος, ευχαριστώ, Νικόλα μου. Ευχαριστώ. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά. Πείτε από κάτω που θέλετε να περάσετε Πανελλαδικές. Μαριάνθη μου, σπάστε τα δωράκια μας. Σπάστε τα δωράκια μας. Πάμε λίγο, μάγκες. Πάμε λίγο, μάγκες. Καλή διαδρομές, μάγκες, όσοι κάνουν τα ταξίδια. Τάσο, μην ακούς κανέναν είσαι δύναμη, ναι, ρε μάγκα μου. Δεν γίνεται να ακούς το κάθε πρόβατο να πούμε έτσι. Ακούς το κάθε πρόβατο που δεν έχει γνώμη και άποψη. Εδώ πέρα έχουμε εφαρμόσει ένα μεγάλο σοου, ρε μάγκες. Ένα μεγάλο σοου εδώ πέρα. Μέσα στο παρασόου να πούμε με ένα iPhone, να πούμε μας είναι πλέον η Ελλάδα, ρε φίλε. 32 καπαμάτια πάμε να το σπάσουμε, ρε μάγκες. Για να πούμε εδώ. Αλλό. Μπαμ. Αγάπη μόνο. Τι κάνει την παρέα μου, καλά είστε. Την αγάπη μου έχετε, την αγάπη μου. Από πού είστε? Από Θεσσαλονίκη. Α, πολύ χαίρομαι. Αδερφιά είστε ή ζευγάρι? Φίλοι. Α, χαίρομαι. Τον έχεις πάρει friend zone? Τι? Τον έχεις στο friend zone ή γνωρίζεστε από μικρά παιδιά? Είμαστε φίλοι. Στη Γερμανία Πόσο καιρό γνωρίζεστε? 1,5 χρόνο. Μπράβο. Πόσο χρόνο είστε? 21 εγώ. Α, πολύ καλά. Σπουδάζετε? Εγώ ναι. Εγώ τελείωσα. Μπράβο. Τι τελείωσα, αν επιτρέπετε? Τουριστικά. Πολύ καλή φωνή. Το φιλαράκι μου? Management. Πώς? Management. Α, management. Πολύ καλή φωνή. Θέλετε να ασχοληθείτε με το πτυχίο σας ή το κάνατε έτσι τυπικά? Εγώ θέλω να ασχοληθώ ως αεροσυνοδός, αλλά επειδή δεν τα πάω καλά με τα αγγλικά, τώρα ξεκίνησα τα αγγλικά για να μπορέσω να μπω. Καλή δύναμη στο εύχομαι, με το καλό. Είσαι στην καλύτερη ηλικία. Αγγλικά είχα πάρει τρίτη γυμνασίου και είχα πάρει το ECDL Δευτέρα γυμνασίου. Είχα βάλει στόχο δηλαδή όταν τελειώσω το γυμνάσιο να έχω τα αγγλικά μου, να έχω τους υπολογιστές μου, ώστε να είμαι χαλαρός για το Λύκειο, να επικεντρωθώ, ας πούμε, ξέρω εγώ, περισσότερο γυμναστήριο, περισσότερες ασχολίες, χόμπι, λίγο διάβασμα παραπάνω. Το καλύτερο πράγμα. Ναι, συμφωνώ πλήρως. Για πείτε μου λίγο για το τίτλο που έχω βάλει για τα red flag. Πείτε μου μερικά red flag, ας μας πει πρώτα η Φίνη μου. Πες μου ένα red flag σε ένα αγόρι. Στο χαρακτήρα, στην εμφάνιση. Σε ό,τι θέλεις. Για το χαρακτήρα θα πω το να είναι ψεύτης. Το red flag, δυναμικό red flag, σε παραδέχομαι. Πάμε τα δώνα για να γίνει πανικούνης. Για να μας πει ο Φίνος μου ένα red flag για τις κοπέλες. Ένα red flag για τις κοπέλες. Αυτό το σνομπάρισμα ώρες. Τι θεωρείς ότι είναι σνόμπ? Ξέρω εγώ, να στέλνεις το πρωί, ξέρω κανένα μήνυμα και να σου απαντάει το βράδυ. Άμα θα ήθελε 5 λεπτά από τη ζωή της μπορεί να δώσει και να σου απαντήσει. Πολύ σωστό αυτό, μπράβο. Να σας πω εγώ ένα πολύ μεγάλο red flag. Για πες. Θα πω ένα red flag μεγάλο για τις γυναίκες, θέλω να μου πούν οι φάνες από κάτω άμα συμφωνούν. Έτσι. Θεωρώ ότι είναι το να είναι μια γυναίκα ντίβα. Μια γυναίκα ντίβα. Είναι red flag, η αλήθεια είναι που το παίζουν δύσκολες. Συμφωνώ πλήρως. Αυτό είναι το τελευταίο, ξέρεις τι. Μου έχει τύχει από τα φιναράκια μου. Που είναι απλοί άνθρωποι, δεν έχουν φήμη και λίγους followers, ένα κάπα follows, το οποίο το θεωρώ καλό για έναν απλό άνθρωπο. Μπράβο. Που λες βλέπουν κοπέλες έξω, πάνε ευγενέστατα, κάνουν καμάκι, εκδηλώνουν ενδιαφέρον, κατάλαβες. Και οι άλλες ούτε καν τους ρίχνουν ένα μπλέφαρο. Απίστευτο πράγμα, έτσι. Αν σε μια κοπέλα δεν αρέσει ο άλλος, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να του ρίξει και βλέπει.
Ξέρεις τι, ας πούμε, ένα φιλαράκι μου λέει σε μια κάρχια που ήμασταν Αθήνα προχθές, της λέει γεια σου Φινή, και η άλλη ούτε καλησπέρα δεν είπε. Μπορεί να πεις ένα γεια, κατάλαβες, ανθρώπινα, μια καλημέρα. Χαρήκαμε που γνωρίσαμε, αλλά πρέπει να κλείσουμε. Ναι, να σε καλά τα λέμε. Γεια, Φιλιά πολλά. Πάμε λίγο η ομάδα, κυρίες και κύριοι. Πάμε λίγο ομάδα, κυρίες και κύριοι. Στην τύπο προσκλήσεις να βάλω μέσα κοινό. Πάμε λίγο να βάλουμε μέσα κοινό 400 άτομα plus. Πάμε λίγο 40.000 likes. Στα 40.000 likes σπάστε την οθόνη. Βάζω το επόμενο γκρουπάκι, μάγκες μου. Το επόμενο γκρουπάκι, μάγκες μου. Άκου εδώ κονασίδα να πούμε, ακούς. Βάλτε και δωράκια λίγο να ανέβουμε, μάγκες μου. Βάλτε και δωράκια να ανέβουμε, να στήσουμε το PC μας. Δημήτρης Σιγάνης, αγάπη μόνο, πάμε λίγο Αθηνά μου. Γεια σου, ρε Πότσεπε. Στην τύπο προσκλήσεις να γίνει ένας πανικός, ακούς. Έκανα βόλτα να πούμε Αθήνα με φιναράκι μου. Μ' αρέσει και που κάνω μόνος μου σου. 40.000 μάτια, σπάστε το. 40.000 μάτια, σπάστε το. 319 σειρά. Μάγκα μου τα κομμάτια μου, τα φινιά μου. Ξέρεις τον Νικολάκη από Αθήνα, ναι, ρε μάγκα μου Μάριος. Πολύ μεγάλος μάγκας ο Νικολάκης, φιναράκι μου πλέον. Σπάνια κάνει φίλους και αδερφές αυτή την εποχή που ζούμε. Σπάστε λίγο τα likes να ανέβει η ομάδα. 40k και βάζω το επόμενο group chat. Πολλές προχθές έκανα βολτούνα να πούμε με το φιλαράκι μου, καλό παιδί, άγνωστος άνθρωπος, έτσι. Όλοι μου οι φίλοι, όχι ότι έχω και πολλούς φίλους, μετρημένοι στα δάχτυλα ίσως, αν όχι των 2 χεριών, του 1 χεριού, οι καλοί μου φίλοι. Λοιπόν, και πολλές βόλτανα με το φιλαράκι μου στην Αθήνα, έτσι, τρομερή ιστορία, ρε παιδιά. Και βρήκε μια φίλη του παλιά που μιλάγανε, το φιλαράκι μου αυτό ήταν 26 χρονών, έτσι, το περνάει 2-3 χρονάκια. Λοιπόν, και πάει, βλέπει μια κοπέλα, ξέρω εγώ, την κοιτάει, της λέει καλημέρα, τον αγνοεί πλήρως η αλικάρχια, ακόμα εξαφανίζεται. Όχι ότι ήταν κάτι καλό, η κοπέλα ήταν 6,4 στα 10, έτσι. Κάνουμε λίγο και την βαθμολογία μας. 6,4 στα 10 είναι μπαγκές. Συν το παντού να σπάσει, θέλω να σπάσει. Πάμε λίγο τα δωράκια μας. Και που λες, είναι δυνατόν ρε φίλε να λες μια καλημέρα και να σε γράφουνε ρε εσύ. Είναι δυνατόν. Θυμάσαι το κονίδιο που βγήκες που βρεθήκατε. Κάνει θεχανικήτικες Γρηγόρη μου. Πάμε λίγο. Ποια πόνεζε πρόπου. Ποια πόνεζε πρόπου. Γεια σου κομμάτι από Ζαχάρου Ινίας. Γεράκι μου. Αγαπάμε Ζαχάρου Ινίας. Μ' αρέσει πάρα πολύ όλη η Ελλάδα. Θέλω να επισκεφτώ όλα τα μέρη. Μ' αρέσει κάτω η Μπάνη. Μ' αρέσει Κουρούτα Πελοπόννησος. Θα γίνει χαμός. Ετοιμάζω πολύ μεγάλα πράγματα μάγκες για Πάσχα και για καλοκαίρι. Πάμε 40.000 να σπάσει η οθόνη. Πάμε να σπάσει η οθόνη. Ποτσίψ αγάπη μόνο. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο μάγκες. Το show συνεχίζεται. Πονάνε τα τρολάκια μάγκες. Πονάνε τα τρόλς. Η αγάπη μας είναι τεράστια, κυρίες και κύριοι.